είναι άλλος από τον Κώστα Κοκκινάκη, τον οποίο έχουμε σήμερα κοντά μας και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Κώστα και μου, εγώ χαρούμενος που καλώς όρισες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι ένας άνθρωπος με τον οποίο έχουμε συναντηθεί αρκετές φορές κοινωνικά, έτσι. Το έχω πει και άλλες φορές όταν μιλάγαμε για σένα, σε κοινωνικά, σε συνευρέσεις, όχι events, δεν θα τα λέγα events. Και στο γυμναστήριο πολλές φορές. Αλλά έλεγα ότι ξέρεις, πάντα είχα την αίσθηση ότι αν σε χαιρετήσω, δεν ξέρω αν με ξέρεις, αν θα με θυμάσαι ή αν με αναγνωρίζεις ή οτιδήποτε. Καλά έκανες και δεν με χαιρέτησες, δεν θα μιλάω καθόλου. Αλήθεια. Όχι, εντάξει. Το γνωστό κλασικό χιούμορ του Κώστα, να ξέρεις, είσαι πάρα πολύ μουφλής για το χιούμορ σου. Κάτι το οποίο δεν αντιληφθήκαμε αμέσως, να ξέρεις. Διότι μέσα στο παιχνίδι, αν ο κάθε παίκτης άρχισε να σχολιάζεται για κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του, εσύ ήσουν για την απόλυτη ηρεμία στην έκφραση των συναισθημάτων υπό οποιαδήποτε συνθήκη. Είτε ακραίας χαράς, είτε ακραίας έντασης, ας πούμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι των άκρων. Δεν εκδηλώνουν πολύ εύκολα. Και το κατάλαβα και όταν γύρισα ότι παίζει πάρα πολύ αυτό το... ότι δεν γελάω, ότι είμαι ανέκφραστος συνέχεια. Εντάξει, όποιοι με ξέρουν καταλαβαίνουν ότι δεν είμαι έτσι. Όσοι σε ξέρουν λένε ότι είσαι ένα πάρα πολύ καλό παιδί με εξαιρετικό χιούμορ. Δεν ξέρω αν είμαι καλό παιδί, αν έχω χιούμορ, αλλά σίγουρα γελάσαμε πάρα πολύ στο παιχνίδι. Πολλές φορές δεν υπήρχε η κάμερα εκεί για να το δείξει, αλλά εντάξει, άμα χαλαρώσω και είμαι... Και τώρα βασικά άγχος εγώ. Τώρα θα στο λέω. Μου το είπες και πριν ξεκινήσουμε εκπομπή ότι έχεις πάρα πολύ άγχος. Γιατί δεν έχω συνηθίσει με τις κάμερες, η αλήθεια είναι. Και τόσο καιρό εκεί πέρα που τις είχατε και από πάντα σας. Εντάξει, εδώ είναι ζωντανή εκπομπή και ήταν πιο εύκολα τα πράγματα μετά από λίγο καιρό. Πώς φάνηκε σαν εμπειρία, πόσο καιρό έμεινες μέσα? Σχεδόν 4 μήνες. Δεν θεωρώ ότι ήταν δύσκολο για μένα, δεν πέρασα δύσκολα. Ίσως και λόγω χαρακτήρα, επειδή όντως είμαι ήρεμος και ούτε ενθουσιάζομαι πολύ, ούτε εκνευρίζομαι εύκολα, αν και το καταφέραμε λίγες φορές αυτό. Κάτσε να σου πω κάτι. 4 μήνες μέσα στο παιχνίδι, 2 φορές που εκνευριστικές, δηλαδή ήταν τίποτα. Άλλοι εκνευρίζονται σε κάθε επεισόδιο, που λέει ο λόγος.